Θα γίνει το παιδί σας σύντομα 6 ετών και επομένως θα πρέπει να επισκεφτεί το σχολείο. Τότε θα λάβετε μια επιστολή από το ειδικό τμήμα σχολείου και αθλητισμού, με την επιστολή αυτή θα ενημερωθείτε. Πώς, πού και πότε να εγγράψετε το παιδί σας σε ένα σχολείο. Η επιστολή είναι μεταφρασμένη σε διάφορες γλώσσες. Τις μεταφράσεις θα τις βρείτε μέσω του κωδικού QR που απεικονίζεται στην επιστολή. Πρέπει να επιλέξετε το πρώτο σχολείο προτίμησής σας. Θα πρέπει οπωσδήποτε να δηλώσετε και ένα δεύτερο σχολείο, καθώς το παιδί σας έχει σε κάθε περίπτωση δικαίωμα να επισκεφθεί το κοντινότερο σχολείο του τόπου κατοικίας. Προκειμένου να έχετε μια πλήρη ενημέρωση που θα σας βοηθήσει σε αυτή σας την απόφαση, μπορείτε να επισκεφτείτε διάφορες εκδηλώσεις που διοργανώνουν τα σχολεία για το σκοπό αυτό. Στην ενημερωτική βραδιά για γονείς, στο ίδιο το σχολείο θα παρουσιάσει τα προγράμματα που προσφέρει. Εδώ μπορείτε να ενημερωθείτε για το ανοιχτό πρόγραμμα ολοήμερης φροντίδας, την κοινή μάθηση, την είσοδο στο σχολείο. Πολλά σχολεία διοργανώνουν ημέρες ανοιχτού σχολείου. Σε αυτές τις ημέρες, έχει την ευκαιρία όλη η οικογένεια να γνωρίσει τα σχολεία. Κατά τη διάρκεια της περίοδου των εγγραφών, εσείς ως γονέας πηγαίνετε με το παιδί σας στο σχολείο στο οποίο θέλετε να εγγράψετε το παιδί σας. Παρακαλείστε να έχετε μαζί σας τα ακόλουθα κατά την εγγραφή. Το παιδί σας. Το συμπληρωμένο έντυπο εγγραφής. Το πιστοποιητικό γέννησης του παιδιού. Αποδεικτικό εμβολιασμού κατά της ηλαράς ή ανοσία κατά της ηλαράς. Την ίδια ημερομηνία θα λάβετε επίσης τα έντυπα εγγραφής για την ολοήμερη φροντίδα, την εναλλακτική φροντίδα και τα μαθήματα της γλώσσας καταγωγής. Όλα τα παιδιά που ξεκινούν το σχολείο θα υποβληθούν σε σχολική ιατρική εξέταση. Η ημερομηνία για την εξέταση θα σας γνωστοποιηθεί με επιστολή. Με αυτή την εξέταση θα διεπιστωθεί η υγεία του παιδιού σας και το επίπεδο ανάπτυξης του παιδιού σας. Έτσι, πριν την έναρξη της σχολικής φοιτησης, εφόσον χρειαστεί, θα είναι εφικτή η οργάνωση ειδικών βοηθημάτων ή ειδικής υποστήριξης. Από τον Φεβρουάριο και μετά, θα σας ενημερώσει το σχολείο για το που έχει κατανεμηθεί η θέση του παιδιού σας. Την Άνοιξη, θα γνωρίζει κάθε παιδί ποιο σχολείο θα επισκεφθεί. Το αργότερο τον Μάιο θα μάθουν αν έχουν θέση στο πρόγραμμα ολοήμερης φροντίδας. Πριν από την έναρξη του σχολείου, το παιδί σας θα προσκληθεί από το μελλοντικό του σχολείο για μια πρώτη επίσκεψη γνωριμίας. Εκεί θα γνωρίσει τα άλλα παιδιά και θα μπορέσει να ξερευνήσει το σχολικό κτίριο. Και ίσως γνωρίσει και τον εκπαιδευτικό του. Μετά τις καλοκαιρινές διακοπές, έχει έρθει η ώρα. Το παιδί σας έχει την πρώτη του μέρα στο σχολείο.